Στο κορίτσι μας Βίκη Σιώρη. Χρόνια πολλά, Βίκη. Καλημέρα, Σπύρο. Καλημέρα. Χρόνια πολλά και χρόνια καλά σε όλες τις κυρίες του στούντιο και όλες τις μικρές και μεγάλες κυρίες που μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή. Και τις κυρίες που είναι μαζί σου, στην παρέα μας. Και τις κυρίες που είναι μαζί μου, ακριβώς. Γιατί ξέρεις, ως γυναίκες παίζουμε πάρα πολλούς ρόλους. Ήθελα να ξέρω τι θα κάνετε χωρίς εμάς. Μητέρα, σύζυγος, αδερφή, φίλοι. Γι' αυτό εγώ σήμερα έχω μαζί μου τρεις υπέροχες κυρίες για να αναδείξουμε ότι πέρα από τα λουλούδια και τα δώρα που εννοείται ότι είναι ευπρόσδεκτα σήμερα, η σημερινή μέρα έχει καθιερωθεί από το 1975 από τον ΟΗΕ μετά από πολλαπλούς αγώνες για την ανάδειξη των δικαιωμάτων των γυναικών σε όλο τον κόσμο. Έχω δίπλα μου, να μπούμε λίγο προς τα μέσα, έχουμε έρθει στα διόδια του κόμβου Κηφισίας. Είναι η κυρία Ρούλα και η Έμι. Καλή σας μέρα, καλημέρα. Η κυρία Ρούλα, εργαζόμενη μητέρα. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Πώς βιώνετε ως εργαζόμενη μητέρα την σημερινή ημέρα? Είναι μια μέρα σαν όλες τις άλλες. Τα παιδιά είναι στο σπίτι και εμείς εργαζόμαστε. Δύσκολα ωράρια. Είστε εδώ αργίες, Κυριακές, με ξημερώματα. Ναι, είναι μια συνήθεια όμως. Και μπαίνουμε όλοι σε ένα πρόγραμμα, μαζί με τη μητέρα. Κάποιο αστείο περιστατικό, κάτι που σας έχετε στο μυαλό, συναναστρέφεστε καθημερινά με χιλιάδες κόσμου? Είναι μια εξυπηρέτηση πελατών που όμως γίνεται πάρα πολύ γρήγορα, μέσα σε κάποια δευτερόλεπτα. Είμαστε ευχάριστοι με τους πελάτες, το ίδιο και εκείνοι. Αστείο περιστατικό, μπορώ να πω μόνο ότι κάποια ζευγάρια ξεκινάνε τη ζωή τους και μετά περνούν από τα διόδια. Δηλαδή, παντρεύονται στην εκκλησία και μετά περνάνε όλοι μαζί με τους κουμπάρους, τους συγγενείς, κόρνες, λουλούδια. Τους ευχόμαστε βίον ανθόσπαρτο και συνεχίζουμε. Πώς βιώνεις την σημερινή μέρα της γυναίκας? Κοιτάξτε, σήμερα είναι μια ξεχωριστή μέρα για όλες τις γυναίκες. Είναι μια παγκόσμια ημέρα κινητοποιήσεων για την απελευθέρωση της γυναίκας και για τη θέση που έχει μέσα στην κοινωνία. Εγώ ως εργαζόμενη γυναίκα αισθάνομαι ατομική απελευθέρωση, ανεξαρτησία και μεγάλη χαρά που έχω δουλειά. Σπύρο, δεν ξέρω αν θέλεις να καταθέσεις και εσύ κάποιο ερώτημα. Αν πάμε στο διπλανό ακριβώς κουβούκλιο, είναι ο πύργος ελέγχου των διοδίων. Εδώ που η φίλη μας η Ελπίδα ουσιαστικά έχει τον πλήρη έλεγχο του τι συμβαίνει σε όλες τις λωρίδες πίσω από τις μπάρες. Παντού γυναίκες δηλαδή, Παντού γυναίκες. Καλή σου μέρα, Ελπίδα. Καλημέρα στην υπέροχη Ελπίδα και τις κυρίες που μιλήσαμε. Έχεις καλημέρα από τον Σπύρο Χαριτάτο και από το πλατό. Θες να μας εξηγήσεις λίγο τι βλέπουμε εδώ? Λοιπόν, μάλιστα, ναι. Στην τηλεόραση εδώ που βλέπετε είναι κάμερες. Εδώ δείχνουμε το δικό μας το σταθμό, κάτω ο απέναντι σταθμός. Εδώ είναι το βιβλίο όμως που γράφουμε ό,τι περιστατικά συμβαίνουν στο σταθμό. Απέναντι ακριβώς είναι η οθόνη η οποία ελέγχουμε λωρίδες, μπάρες, πότε κλείνουν, ανοίγουν, καθώς και τους εισπράκτορες. Και γενικά, εντάξει, μετά έχουμε διάφορα έντυπα τα οποία με συμβάντα ασχολούμαστε. Τηλέφωνο. Τη σημερινή μέρα πώς θα τη γιορτάσεις? Τίποτα, πολύ χαλαρά. Σαν μια απλή μέρα, δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο. Χαλαρά, ωραία. Εντάξει, μια χαρούλα. Παρακαλώ. Η πιο ενοχλητική συμπεριφορά ποια είναι? Αυτοί οι τύποι που συνήθως πετάνε το χαρτάκι αμέσως μετά. Δηλαδή με το που παίρνουν το χαρτάκι, το πετάνε και θα πρέπει να πάει το προσωπικό και για να καθαρίσει το χώρο. Είναι συνήθις κίνηση του αφηρημένου οδηγού. Το ερώτημα που καταθέτει ο Σπύρος είναι ποιο είναι το πιο δύσκολο περιστατικό που έχει συμβεί και η πιο ενοχλητική συμπεριφορά. Ενδεχομένως κάποιος που έρχεται, παίρνει το χαρτάκι και το πετάει. Εντάξει, αυτό είναι, καθώς επίσης να πηγαίνει πολύ πιο άκρη από το παράθυρο και να μην τεντώνεται, ας πούμε, για να μας δώσει τα χρήματα και να πρέπει εμείς να σκύψουμε και εκείνος με φουρνόξυλο. Να κάθεται απαθής και να περιμένει από εμάς, ας πούμε, να κάνουμε την κίνηση. Εντάξει, κάποιο άλλο περιστατικό όχι που μας ενοχλεί. Η συμπεριφορά κάποιες φορές που είναι λίγο εριστική, απλά δεν το συνεχίζουμε εννοείται. Αυτά ως επιτοπλίστων. Είναι επαγγελματίες τα κορίτσια, παραμένουν με το χαμόγελο στα χείλη όπως και να έχει, ανεξαρτήτως πελάτη, πάντα εξυπηρετικές και πάντα γλυκές. Βίκη, ξέρεις, υπάρχουν κάποιοι φίλοι μας, οι οποίοι, εντάξει, όλοι έχουμε μικρές αδυναμίες μέσα μας. Θεωρούν ότι εκεί που πληρώνουν, έστω και με ένα μικρό αντίτιμο, αν θέλετε σε πολλές περιπτώσεις και αρκετά υψηλό για την εξυπηρέτηση, και δεν μιλάω για τις κυρίες, μιλάω για την κατάσταση που αντιμετωπίζουμε. Νομίζω ότι επειδή και χωρίς ανταποδοτικό τέλος, Σπύρο, αν δεις πώς είναι η κατάσταση των δρόμων. Φίλοι μας που είναι λίγο πιο αδύναμοι μέσα, δεν έχουν βρει κάποια θέματα και εκεί που πληρώνουν νομίζω ότι μπορούν να κάνουν και ό,τι θέλουν. Όπως και να έχει, εξαιρετική η προσέγγιση σου. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στις υπέροχες κυρίες. Χρόνια πολλά από την καρδιά μας και μας υπενθύμισαν ότι η ζωή έχει ευθείες, έχει λεωφόρους, έχει κοτράχαρα μονοπάτια. Σίγουρα όμως έχει πάντα διόδια
και πάντα υπάρχει ένα κέντρο επιχειρήσεων που θα παρακολουθεί τις κινήσεις μας και πίσω από όλα αυτά κρύβεστε εσείς, οι γυναίκες. Λοιπόν, φτιάξτε καφέ, ερχόμαστε λίγο. Έρχομαι στο στούντιο, περιμένω τα λουλούδια μου. Έγινε τα λουλούδια εδώ.